Γεια σε όλους. Εδώ Δήμος. Θα σας δείξω σε αυτό το βίντεο ένα σύντομο παράδειγμα χρήσης του Excel. Πρώτα πρέπει να βρούμε το πρόγραμμα και να το τρέξουμε. Μετά διαμορφώνουμε το περιβάλλον εργασίας σύμφωνα με τις επιθυμίες μας. Ενδεχομένως κλείνουμε παράθυρα, αφαιρούμε κάποιες γραμμές εργαλείων, βάζουμε τις γραμμές εργαλείων εκεί ακριβώς που θέλουμε και μετά κάνουμε τη δουλειά μας. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς φτιάχνουμε ένα απλό ημερολόγιο. Πρώτα πάω και γράφω με ελληνικά κεφαλαία τη λέξη Σεπτέμβριος. Μετά επιλέγω 7 κελιά από την πρώτη γραμμή, τα οποία και κάνω συγχώνευση και στοίχηση στο κέντρο. Από κάτω προσθέτω αριθμούς 1, 2, 8, 9 και γεμίζω μέχρι την τελευταία γραμμή. Ο Σεπτέμβριος τελειώνει στο 30, αφαιρώ τα υπόλοιπα. Έστω ότι θέλω να βάλω μία γραμμή πάνω από τους αριθμούς με τις μέρες εβδομάδας. Επιλέγω τη γραμμή και λέω εισαγωγή γραμμές για να κάνω χώρο. Γράφω τη λέξη Δευτέρα και παίρνω το κουμπί αυτόματης συμπλήρωσης προς τα δεξιά μέχρι να βγάλει όλες τις μέρες της εβδομάδας. Παρατηρώ ότι η Παρασκευή δεν χωράει στο κελί, γι' αυτόν τον λόγο θα πλατείνω τα κελιά. Επιλέγω τις στήλες και με δεξί κλικ βλέπω το πλάτος της στήλης όλων των στυλών του φύλου εργασίας ότι είναι 8,11 και το μεγαλώνω μέχρι να δω ότι χωράει η λέξη Παρασκευή. Σε επόμενο βήμα κεντράρω στο κέντρο του κάθε κελιού το περιεχόμενό του, πατώντας 2 φορές τη στοίχηση. Οπότε μπορώ να φτιάξω τη λέξη Σεπτέμβριος βάζοντας ένα μέγεθος 18, βάζοντας μια γραμματοσυρά την αγαπημένη μου, την καλλιγραφική, που είναι η Monotype Cursiva, και τέλος, επιλέγοντας τις Κυριακές, μπορώ να τις κάνω κόκκινες και με έντονη γραφή. Το ίδιο μπορεί να γίνει ακριβώς από κάτω για τον Οκτώβριο. Γράφω εδώ τη λέξη Οκτώβριος με κεφαλαία ελληνικά, επιλέγω 7 κελιά, θα κάνω συγχώνευση και στοίχηση στο κέντρο, όχι έντονη γραφή, μέγεθος 18 και διαλέγω την γραμματοσυρά. Για να μην τα ξαναφτιάχνω αυτά μπορώ να κάνω αντιγραφή. Επιλέγω λοιπόν τη γραμμή αυτήν και κάνω αντιγραφή ακριβώς κάτω από τη λέξη Οκτώβριος. Με το Escape φεύγει η επιλογή. Οκτώβριος προφανώς θα ξεκινάει από την Τετάρτη, οπότε παίρνω 5 στήλες που χρειάζομαι, τις τοποθετώ κάτω από την Τετάρτη και θέλω να συμπληρώσω αυτά εδώ τα κενά με αυτόματη συμπλήρωση προς τα αριστερά. Θα πάρω λοιπόν αυτά εδώ τα κελιά και πιάνοντας το γνωστό τετραγωνάκι θα τραβήξω προς τα αριστερά για να βγουν οι αριθμοί που λείπουν. Επίσης, για να βγάλω αριθμούς προς τα κάτω θα επιλέξω τις 2 τελευταίες γραμμές, θα κάνω ένα κλικ και θα σβήσω τις μέρες του Οκτωβρίου που δεν υπάρχουν. Παρατηρώ ότι η Κυριακή εδώ πέρα δεν είναι κόκκινη. Μπορώ να χρησιμοποιήσω το πινέλο μεταφοράς μορφοποίησης. Μπορώ να πατήσω σε κάποιο σημείο που έχει τη μορφοποίηση που επιθυμώ, μετά στο πινέλο και μετά τραβώντας από πάνω προς τα κάτω στην περιοχή που θέλω να βγει με τον ίδιο τρόπο που είναι από πάνω. Εάν θέλω να βγουν γραμμές θα πρέπει να τις επιλέξω. Σε αυτή τη φάση, άμα κάνω μια εκτύπωση στο χαρτί, θα δω ότι
το ημερολόγιο μου βγαίνει χωρίς καθόλου γραμμές. Μπορώ να κάνω επιλογή τον κάθε μήνα για να βάλω γραμμές από πάνω και από κάτω. Βλέποντας λοιπόν το αποτέλεσμα, ενδεχομένως να είμαι ικανοποιημένος, ενδεχομένως να θέλω να κάνω αλλαγές. Για παράδειγμα, αν θέλω να κάνω μεγαλύτερη απόσταση ανάμεσα στους 2 μήνες, θα μεγαλώσω τη γραμμή που τους χωρίζει. Ξαναβλέπω το αποτέλεσμα, εάν με καλύπτει, καλώς. Ενδεχομένως να θέλω να βγάλω τη γραμμή που είναι πάνω από τη λέξη Σεπτέμβριος και πάνω και δίπλα από τη λέξη Οκτώβριος. Για να το κάνω αυτό, επιλέγω το κελί, βγάζω τις γραμμές και προσθέτω ξανά την κάτω γραμμή, γιατί αν δεν την προσθέσω θα δω ότι λείπει μια γραμμή εδώ πέρα. Προσθέτω λοιπόν τη γραμμή και κάνω το ίδιο ακριβώς στην από κάτω λέξη Οκτώβριος. Αφαιρώ και τις 4 γύρω γύρω και προσθέτω την εκάτω. Ορίζω το όνομα του φύλου αυτού να είναι το ημερολόγιο. Πατάω και ένα Enter και σώζω το αρχείο αυτό με αποθήκευση ως στην επιφάνεια εργασίας με κάποιο όνομα που επιθυμώ. Για παράδειγμα, το πρώτο αρχείο σε Excel. Σε επόμενο βήμα φτιάχνω δεδομένα στο φύλλο 2. Κάνω κλικ στο φύλλο 2 και προσθέτω κάποιους αριθμούς στους οποίους θα δουλέψω. Γράφω τον αριθμό 100, από κάτω γράφω τον αριθμό 160 για παράδειγμα. Πατάω σε ένα άλλο κελί για να κατοχυρωθεί η τιμή ή το Enter και μετά αυτές τις δύο τιμές μαζί τις επιλέγω να είναι ένα σύνολο. Επιλέγω και πατάω επάνω στο κουμπί αυτόματης συμπλήρωσης, για παράδειγμα μέχρι τη γραμμή 15, και έτσι δημιουργούνται αυτόματα αριθμοί οι οποίοι καλύπτουν το βήμα το αρχικό. Κάθε αριθμός είναι κατά 60 μεγαλύτερος από το προηγούμενο, όπως στο αρχικό δείγμα. Έστω τώρα ότι θέλω να μετακινήσω αυτά προς τα δεξιά και προς τα κάτω για να προσθέσω τίτλους και τη στήλη αριστερά που να προσδιορίζει τι είναι αυτά τα νούμερα. Επιλέγοντας λοιπόν όλα αυτά εδώ μαζί, παρατηρώ ότι ο κέρσορας στην άκρη παίρνει το σχήμα ενός μαύρου σταυρού με βελάκια, οπότε σε αυτό το σημείο μπορώ να πατήσω και να τραβήξω προς τα δεξιά, να πάω οπουδήποτε θέλω αυτό το σύνολο κελιών. Για παράδειγμα το βάζω ένα κλικ δεξιά και ένα κλικ κάτω. Εδώ τώρα μπορώ να γράψω επάνω τους τίτλους και να πω ότι εδώ με ελληνικά αυτό είναι το προϊόν και αυτό εδώ είναι η τιμή. Εδώ στο προϊόν από κάτω μπορώ να προσθέσω περιγραφή και να πω καρέκλες, τραπέζια, πορτοκάλια κλπ. Βεβαίως εδώ η λέξη πορτοκάλια δεν χωράει, οπότε είναι κομμένη. Εάν θέλω να μεγαλώσω το πλάτος κάποια στήλης, βάζω τον κέρσορα ανάμεσα στα γράμματα που προσδιορίζουν τις στήλες και κάνω διπλό κλικ. Οπότε αυτόματα προσαρμόζει το πλάτος της κάθε στήλης. Δεν χρειάζεται να προσθέσουμε άλλα προϊόντα εδώ. Είναι προφανές το πώς γίνεται. Μπορούμε τώρα να κάνουμε το επόμενα βήματα, όπου είναι για να βάλουμε ένα σύνολο αυτού του ποσού εδώ πέρα. Κάνω κλικ λοιπόν κάτω από αυτά εδώ τα νούμερα και επιλέγω το κεφαλαίο ελληνικό σίγμα που είναι το σύμβολο για την άθρηση. Πατώντας το τρέχει ο οδηγός συναρτήσεων, γιατί ουσιαστικά ζητάω τη συνάρτηση zoom. Ο οδηγός ψάχνει να βρει τι είναι αυτό που βολεύει περισσότερο και πιστεύει ότι θέλω εγώ να αθροίσω αυτούς τους αριθμούς. Στην περίπτωση που συμφωνώ πατάω το Enter και μου βγάζει το αποτέλεσμα. Από αριστερά θα γράψω την περιγραφή αυτού του κελιού. Μετά στην επόμενη στήλη
θα βάλω το ΦΠΑ. Γράφω από πάνω, περιγραφή στήλης, ΦΠΑ. Για να βγει το ΦΠΑ πρέπει να γίνει μια απλή πράξη πολλαπλασιασμού με το ποσοστό του ΦΠΑ. Στην προκειμένη περίπτωση έστω ότι θέλουμε το 23%. Επιλέγω λοιπόν το πρώτο κελί που πρέπει να βγει ο ΦΠΑ και πατάω το κουμπί ίσον, το οποίο υποδηλώνει ότι θα γίνει ένας υπολογισμός. Στη συνέχεια κάνω κλικ με το ποντίκι στο διπλανό νούμερο. Δεν μου βγάζει το ποσό, αλλά μου βγάζει τη διεύθυνση του κελιού. Μετά πατάω το αστεράκι που είναι για τον πολλαπλασιασμό και το 0,23 που αντιστοιχεί στο 23%. Αυτό λοιπόν στα 100 ευρώ για παράδειγμα θα μου βγάλει 23 ευρώ ΦΠΑ. Τώρα για να φτιάξω τα προς τα κάτω νούμερα, επιλέγοντας το κελί θα πάρω το κουμπί αυτόματης συμπλήρωσης και θα το τραβήξω μέχρι κάτω. Οπότε σε αυτή την περίπτωση τι συμβαίνει εδώ? Σε κάθε κελί παίρνει το διπλανό του αυξάνοντας αυτόματα τον αριθμό της γραμμής και κρατάει το 0,23 σε κάθε πράξη για να βγάλει το 23%. Εάν θέλω αυτά εδώ τα ποσά να βγάλουν δύο δεκαδικά ψηφία, γιατί μιλάμε για ποσά σε ευρώ, μπορώ να τα επιλέξω και να πάω από τα κουμπιά που κάνουν αύξηση δεκαδικών ψηφίων και να προσθέσω δύο δεκαδικά ψηφία για να μοιάζουν περισσότερο με χρηματικά ποσά. Σε επόμενο βήμα μπορώ να βάλω εδώ πέρα την τελική τιμή, η οποία θα προκύψει από το άθροισμα της αρχικής τιμής και το ΦΠΑ. Πατάω το Enter πάντα στο τέλος εισαγωγής κελιού και κάνω διπλό κλικ για να χωρέσει το περιεχόμενο. Εδώ τώρα θα πρέπει να γίνει το αποτέλεσμα μιας πρόσθεσης. Πατάω το ίσον, κάνω κλικ στο ένα κελί, πατάω το συν και κλικ στο άλλο κελί. Έχω λοιπόν αναφορές σε δύο κελιά και λέω Enter. Το εξαναγκάζω λοιπόν να τρέξει και να μου βγάλει το αποτέλεσμα της άθροισης. Τραβώντας προς τα κάτω θα πάρω την άθροιση από όλα τα ποσά που βρίσκονται στα δύο αριστερά κελιά. Από το κελί στο οποίο υπάρχει ο υπολογισμός. Στο τελευταίο για παράδειγμα είναι η άθροιση Β17 και C17. Λοιπόν, μπορούμε τώρα να δούμε πώς θα βάλουμε τις συνηθισμένες συναρτήσεις. Γράφω στο κελί F3 φθηνότερο προϊόν. Και εδώ στο κελί J3 κάνω κλικ πρώτα και στο επόμενο βήμα επιλέγω από τις συνηθισμένες συναρτήσεις το ελάχιστο. Σε αυτή τη φάση ψάχνει να βρει από ποια νούμερα θα ψάξει να βρει το ελάχιστο. Εδώ βέβαια δεν ταιριάζει η προτροπή του οδηγού. Θα πρέπει εγώ με το χέρι να πάω και να πατήσω από το 100, κρατάω πατημένο το ποντίκι μέχρι το τελευταίο προϊόν για να προσδιορίσω την περιοχή Β2 ως Β16 και πατάω Enter. Λογικό είναι ότι το πιο φθηνό από όλα αυτά είναι το πρώτο. Αντίστοιχα θα κάνω και από κάτω για το ακριβότερο προϊόν. Κάνω κλικ στο κελί J5 και κάνω εισαγωγή τώρα της συνάρτησης μέγιστο. Πάλι από την ίδια περιοχή. Παρατηρώ εδώ ότι τώρα από πάνω έχει αριθμούς. Προτιμάει να πάει προς τα πάνω παρά προς τα αριστερά, όπως πριν, εφόσον έχει κάτι από πάνω. Πάλι βέβαια εγώ δεν θέλω αυτά, αλλά θέλω αυτά. Τα προσδιορίζω, πατάω το Enter. Έστω ότι θέλω να μετρήσω πόσα είναι τα προϊόντα. Γράφω εδώ πλήθος προϊόντων. Κάνω κλικ στο κελί J7 και κάνω εισαγωγή της συνάρτηση πλήθος, η οποία απλώς μετράει πόσα είναι τα κελιά που βρίσκονται στην επιλογή μου. Προφανώς εδώ θα βγάλει τα 15. Και τέλος είναι η συνάρτηση του μέσου όρου. Μπορώ να υπολογίσω το μέσο όρο τιμής των προϊόντων. Κάνω κλικ στο J9, κάνω εισαγωγή της συνάρτησης μέσος όρος, επιλέγω τους αριθμούς που προσδιορίζουν τις τιμές,
Β2 Β16 και μου λέει ότι ο μέσος όρος της τιμής αυτών των προϊόντων είναι η τιμή 520. Εάν θέλω το ποσοστό του ΦΠΑ να μην είναι σταθερό, αλλά να βρίσκεται κάπου χωριστά, ώστε όταν αλλάξει και αν αλλάξει να ενημερωθούν όλοι αυτοί οι αριθμοί, τότε έστω ότι το βάλω σε ένα ξεχωριστό κελί. Γράφω λοιπόν εδώ πέρα πάνω συντελεστής ΦΠΑ και έστω ότι κρατάω αυτόν τον αριθμό στο κελί ή τα 1. Γράφω τώρα εδώ 0,23. Αν αυτός εδώ ο αριθμός θέλω να έχει τη μορφή ποσοστού και να μην φαίνεται ως 0,23, θα πάω επάνω στο μορφή κελιά και θα πω αυτός ο αριθμός να είναι πλέον ποσοστό. Χωρίς δεκαδικά ψηφία όμως, γιατί δεν θέλω να είναι 23,00, αλλά 23 σκέτο. Πατάω το OK, βλέπω 23%, ενώ στην πραγματικότητα είναι 0,23 φυσικά, και θέλω τώρα να βάλω αυτό το νούμερο στην πράξη του πολλαπλασιασμού εδώ. Αντί για αυτό το 0,23 να παίρνει τιμή από εδώ. Τι θα κάνω? Κάνω κλικ στη γραμμή τύπων, σβήνω το 0,23 το οποίο είναι σταθερή τιμή και κάνω κλικ στο κελί ή τα 1. Προσθέτω το σύμβολο του δολαρίου, κάνοντας κλικ πρώτα με το ποντίκι εκεί πέρα μέσα, Shift 4 και εδώ και εδώ. Οπότε τώρα βλέπω ότι δεν έχει αλλάξει κάτι σε αυτό το κελί, στο C2. Το αποτέλεσμα είναι πάλι 23, αλλά τώρα δεν είναι το 0,23 που παίρνει, αλλά είναι το κελί ή τα 1. Τραβώντας προς τα κάτω, αυτό που θα συμβεί είναι ότι ενώ στον πολλαπλασιασμό το αριστερό μέρος αλλάζει και ενημερώνεται σύμφωνα με τη γραμμή, το δεξιό μέρος παραμένει σταθερό στο κελί ή τα 1. Το ωραίο σε αυτήν την υπόθεση είναι ότι αν εγώ πάω εδώ να αλλάξω το ΦΠΑ και να τον κάνω για παράδειγμα 25, όλα τα νούμερα ενημερώνονται αυτόματα. Και το ΦΠΑ και η τελική τιμή. Τέλος, αλλάζω το όνομα του φύλου με μετονομασία, θα το ονομάσω ΦΠΑ και αυτό που χρειάζεται βεβαίως είναι να κάνω μια απλή αποθήκευση, σκέτη αποθήκευση, ώστε να κατοχυρώσει τις αλλαγές και στα δύο φύλλα.